διαβάζω και βλέπω ότι ο Τσιρόνης μας είπε ότι δεν είπε, λέει, ότι το Καστελόριζο είναι στο Αιγαίο. Εγώ θα ήθελα να ακούσουμε εάν ο Τσιρόνης είπε ότι το Καστελόριζο είναι στο Αιγαίο. Όχι το Αιγαίο, λοιπόν. Είδατε, εγώ είχα δίκιο και όχι εσείς. Χασαπόπουλε, πέρα το Αιγαίο που είναι. Η Ανατολική Μεσόγειος δεν είναι μόνο το Αιγαίο. Η Ανατολική Μεσόγειος φτάνει μέχρι και τη Σύρια. Η Τουρκία έχει ακτογραμμή στην Ανατολική Μεσόγειο. Είναι χώρα με τη μεγαλύτερη ακτογραμμή από όλες τις άλλες με τις οποίες συνομιλούμε και είναι καλό να συνομιλούμε. Δεν αντιλάβαμε. Εμείς ποτέ δεν διεκδικούμε δικαιώματα άλλων χωρών. Ακριβώς για μας η καλή γειτονία. Μιλούσε υπέρ για τη Συρία. Έχουμε αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, να πω το ελληνικότατο Καστελόριζο δεν είναι στο Αιγαίο. Γεωγραφικά δεν είναι στο Αιγαίο. Το ελληνικότατο Καστελόριζο, κράτα το σε παρακαλώ αυτό, πάτα ένα πώς. Λοιπόν, βγαίνει ο Τσιρόνης και λέει το ελληνικότατο Καστελόριζο δεν είναι στο Αιγαίο. Θα ήθελα, σε παρακαλώ, Βασίλη μου, το 3, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ, δηλαδή, θα τρελαθούμε όλοι. Εγώ δεν είπα αυτό. Δεν συζητούσαμε αυτό εκείνη την ημέρα. Εγώ δεν είπα ποτέ ότι το Καστελόριζο δεν ανήκει στο Αιγαίο. Πάλι ένα πώς, παρακαλώ. Ξανά θα ήθελα λίγο πίσω. Το Καστελόριζο δεν είναι στο Αιγαίο. Έλα, σε παρακαλώ πολύ. Στην Ανατολική Μεσόγειο είναι χώρα με τη μεγαλύτερη ακτογραμμή από τις άλλες με τις οποίες συνομιλούμε και είναι καλό να συνομιλούμε. Δεν αντιλάβαμε. Εμείς ποτέ δεν διεκδικούμε δικαιώματα άλλων χωρών. Ακριβώς για μας η καλή γειτονία. Μιλούσε υπέρ για τη Συρία. Έχουμε αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, ελληνικότατο Καστελόριζο δεν είναι στο Αιγαίο. Γεωγραφικά δεν είναι. Ξανά, 3. Γεωγραφικά δεν είναι στο Αιγαίο, σου λέει. Και μετά βγαίνει και σου λέει. Εγώ δεν είπα αυτό. Δεν συζητούσαμε αυτό εκείνη την ημέρα. Ρε, τι είναι αυτή, ρε φίλε. Είπα σήμερα ότι θα είμαι ήρεμος. Αλλά δεν αντέχω, παθαίνω. Συζητούσαμε το που βρίσκεται το Καστελόριζο. Στεφανοχείο, ρε φίλε. Και το πόσο σημαντικό είναι το να έχουμε συμφέροντα. Προσπαθούσα να εξηγήσω ότι επειδή το Καστελόριζο είναι νότια της Φάτονα, Τουρκίας, σε παρακαλώ. Φάτονα, πραγματικά. Διότι αν δεν τον φας εσύ, θα τον φάει κάποιος άλλος. Λοιπόν, Τσιρόνι, σαρίμα είναι, ρε, να πάρει το επίθετο σου. Τσιρόνι. Λοιπόν, για να μην τσιρώνεις πολύ, να σου πω το εξής. Επειδή εγώ είμαι από την Άξο. Το Καστελόριζο είναι στην ίδια περιφέρεια που είναι η Νάξος. Λέγεται περιφέρεια Νοτίου Αιγαίου, Τσιρόνι. Λοιπόν, κανονίστε αυτό που σας συμβαίνει πάνω στη Μακεδονία να αρχίσει να συμβαίνει και κάτω. Ρε, κυφόκες θα σας πάρουνε με τις πέτρες. Κυφόκες του Αιγαίου. Οι πέρκες θα σας πάρουνε με τις πέρκες. Με τις πέτρες. Με τις πέρκες θα σας πάρουν οι φώκες. Διότι δεν είστε μόνο ανθέλληνες. Δεν είστε μόνο προδότες. Δεν είστε μόνο διεθνιστές. Δεν είστε μόνο ξενολάγνοι, ρε φίλε. Ξενολάγνοι. Ότι είναι ξένο. Τους πιάνει μια λαγνία. Τρελαίνονται. Παθαίνουνε ξενολάγνο του Βρουντζά, όχι αστεία. Όποιος είναι ενάντιος σε αυτή τη χώρα, παιδιά, υπάρχει κανένας Αλβανός εθνικιστής, να πάμε να τον βρούμε. Να του κάνουμε τις χάρες, τα χατήρια, τα γούστα. Αλλά αν δεν βρεις Αλβανό δεν πειράζει κανένα πρόβλημα. Και Σκοπιανό εθνικιστή εγώ, τον δαχτυρντίζω, δεν έχω πρόβλημα. Όσο για Τούρκο, αυτά είναι. Δώσ' τους Τούρκο εθνικιστή να στον κάνουν κούκλα. Φτάσαμε στο σημείο. Ο Τούρκος υπέξ να ευχαριστεί και να συγχαίρει τον Έλληνα υπέξ. Κάτι πάει στραβά σε αυτή την εξίσωση. Μόνο εγώ το καταλαβαίνω. Το 2014-2015 μέρος της επιχειρηματολογίας ορισμένων ημών τότε εκεί στον Sky, την οποία σε ένα βαθμό επικοινωνούσαμε με λάθος τρόπο, αλλά μέρος της επιχειρηματολογίας, πραγματικό επιχείρημα, όχι τρόπος του λέγειν, όχι στιλιστική ακροβασία, όχι πυρουέτα για τις κάμερες, επιχείρημα λοιπόν τότε ήταν το εξής. Τι γραμμή παίρνει η μουσουλμανική μειονότητα από το τουρκικό προξενείο σε κάθε περίπτωση που στείνονται ελληνικές κάλπες? Λοιπόν, φίλε μου, αγαπητέ μου, σεβαστέ μου ακροατή και καλή μου ακροάτρια, ένας τρόπος, άμα θέλεις να ψηφίσεις πατριωτικά, ο οποίος είναι αποδεδειγμένος, είναι ελεγμένος, είναι σαφής και απλός, για να ξέρεις τι δεν πρέπει να ψηφίσεις, είναι να βλέπεις τι γραμμή δίνει το τουρκικό προξενείο, στη μουσουλμανική μειονότητα. Στις κάλπες του 15 στην αρχή όλοι ΣΥΡΙΖΑ οι μουσουλμάνοι. Όλοι ΣΥΡΙΖΑ οι μουσουλμανοί, οι οποίοι δεν είναι Τούρκοι βεβαίως, εν το συνόλο τουλάχιστον αυτών. Υπάρχουν Πομάκοι, Ρωμάκοι, είναι
πολλές οι φυλές εκεί μέσα και ορισμένες εξ αυτών έχουν απολύτως ελληνική συνείδηση. Όμως όπου πιάνει, σε όποιους πιάνει, τι γραμμή δίνει το τουρκικό προξενείο? Όλοι ΣΥΡΙΖΑ. Και στο δημοψήφισμα, διότι εκεί κακοκαρδιστήκαμε πολύ άσχημα και ακόμα δεν το έχουμε ξεπεράσει με πολλούς, και καλύτερα που δεν το έχουμε ξεπεράσει, διότι όταν κάθεστε και υποστηρίζετε ότι για λόγους υποτιθέμενα εθνικής υπερηφάνειας πήγατε και κάνατε αυτοδύναμο αυτόν τον Γκοτζίλα της πολιτικής που λέγεται Τσίπρας, τότε καλύτερα να μην συνεννοούμαστε. Τι λοιπόν γραμμή έδωσε το τουρκικό προξενείο στο δημοψήφισμα? Όλοι όχι. Και φτάνουμε τώρα στο σημείο 5 χρόνια μετά να καταλαβαίνεις γιατί τους είπανε θα ψηφίσετε όλοι ΣΥΡΙΖΑ και όλοι όχι. Διότι όταν βγαίνει ο Τσιρόνης, αυτή η προσωποποίηση της ατιμίας όχι επειδή θεωρεί ότι το Καστελόριζο δεν είναι στο Αιγαίο, δικαίωμά του είναι. Είμαι ο πρώτος ο οποίος πρόκειται να υπερασπιστεί μέχρι τέλους το δικαίωμα του κάθε τσιρόνι να τσιρώνει. Θες να τσιρώσεις, τσιρώνει μου? Δεν θα τσιρώσω μαζί σου. Δεν θα συντσιρώσουμε. Δεν τσιρώνουμε παρέα. Δεν γίνεται αυτό. Αλλά άμα θέλεις να τσιρώσεις, τσίρωνε όσο θέλεις. Τον έχω κάνει ρήμα εγώ. Ρήμα θα μείνει το τσιρώνεις. Θες να υποστηρίξεις στα πλαίσια της φιλελεύθερης κοινοβουλευτικής δημοκρατίας που σου δίνει αυτό το δικαίωμα ότι το Καστελόριζο θα έπρεπε να προσαρτηθεί στο Μπαγκλαντές? Εύκολα. Κανένα πρόβλημα. Σου δίνω όλα τα δικαιώματα στον πλανήτη. Παλεύω για να μπορείς να το λες. Αλλά αναγκαστικά καταλαβαίνεις και εσύ ότι από τη στιγμή που θα το πεις, μετά θα αρχίσεις να παλεύεις και εσύ. Διότι και εγώ έχω δικαίωμα να χαρακτηρίζω τέτοιου είδους επιλογές ύποπτες. Πολύ ύποπτες, τσιρώνει. Και άνανδρες, πολύ άνανδρες τσιρώνει. Κυρίως τον τρόπο με τον οποίο τις διαχειρίζεσαι, αγαπητέ κύριε Τσιρόνι. Τα άκουγαν πριν τα λόγια του Τσιρόνι, αγαπητοί μας ακροατές. Το έχεις ακόμα πρόχειρο, ρε εσύ Λοχιάς MC? Αυτό. Ψοφάω για αυτή την αντιπαραβολή. Το Καστελόριζο λέει δεν είναι στο Αιγαίο. Εγώ δεν είπα ποτέ, λέει, ότι το Καστελόριζο δεν ήταν στο Αιγαίο. Εάν θα μπορούσαμε να επιβάλλουμε μια ποινή στο νέο ποινικό κώδικα, στον οποίο δεν παρεμβαίνουν αυτοκλήτως και αυτεπαγγέλτος, οι αστυνομικοί μας εκλέγουν, πρέπει πρώτα να κάνεις μήνυση, λέει. Παρακαλώ πολύ τον κύριο Τσιρόνι, θα ήθελα να ακούσουμε για τον άνανδρο τρόπο. Δικαιώματα άλλων χωρών. Ακριβώς για μας η καλή γειτονία. Μιλούσε υπέρ για τη Συρία. Έχουμε αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, να πω, το ελληνικότατο Καστελόριζο δεν είναι στο Αιγαίο. Γεωγραφικά δεν είναι. Το ελληνικότατο Καστελόριζο δεν είναι στο Αιγαίο. Γεωγραφικά δεν είναι. Δεν λέει κάτι άλλο. Δεν το έχω πειράξει. Δηλαδή δεν υπάρχει μετά κάτι που λέει εγώ δεν λέω αυτό και τα σχετικά. Αυτή είναι η φράση του. Αυτή είναι η φράση του. Και βγαίνει 2 μέρες μετά, ρε φίλε, και λέει αυτό. Εγώ δεν είπα αυτό. Δεν συζητούσαμε αυτό εκείνη την ημέρα. Εγώ δεν είπα ποτέ ότι το Καστελόριζο δεν ανήκει στο Αιγαίο. Εγώ συζητούσαμε το πού βρίσκεται το Καστελόριζο και το πόσο σημαντικό είναι το να έχουμε συμφέροντα. Προσπαθούσα να εξηγήσω ότι επειδή το Καστελόριζο είναι νότια της Τουρκίας, δημιουργεί συμφέροντα για την Ελλάδα στην περιοχή εκείνη που είναι 140 μόλις μίλια μακριά από την Κύπρο. Η γεωγραφική ήταν συζήτηση. Δηλαδή, σε παρακαλώ, πες μου έτσι εσύ, όπως αντιλαμβάνεσαι τα πράγματα, τι λέει για την προσωπικότητα, τον χαρακτήρα, την ακεραιότητα ενός ανθρώπου, η επιλογή ή το αντανακλαστικό, διότι ξέρεις μερικές φορές έξις δευτέρα φύσης, να καλύψει αυτό το οποίο τον έχουν βάλει να πει ή κάτι το οποίο το λέει και ως ποντία prostitute από μόνος του. Μπορεί να μην τα παίρνει, μπορεί και να μην τα παίρνει, ενώ πλην των αποζημιώσεων που ούτως ή άλλως λαμβάνει ως κυβερνητικός. Δεν ανάγκη ότι έχουν έρθει οι κεφαλές των παγκοσμίων συνωμοσιών και έχουν απομονώσει τον κύριο Τσιρόνι. Άμα εγώ ήμουν κεφαλή παγκόσμια συνωμοσία στον Τσιρόνι, θα πήγαινα καμία σχέση. Θα πήγαινα στον Αλέξη κατευθείαν ή σε κανένα δικό του. Τον συναντούσα σε κανένα Παρίσι την ώρα που η Μπέτη πήγαινε στην Euro Disney. Και μετά ο Αλέξης έχει κάτι εκατοστές παρατρεχάμενους, οι οποίοι προσπαθούν όλοι να δείξουν αλεξίτεροι του Αλεξίου ή αλεξιότεροι του Αλεξίου, δηλαδή βασιλικότεροι του Βασιλέου, δηλαδή εθνοπροδοτικότατοι σε όλες τους τις εκφάνσεις. Να βγαίνουν και να λένε μα παιδιά, το Καστελόριζο δεν είναι στον Αιγαίο. Και ηχείος, πολύ μπλε μου φαίνεται. Πολύ μπλε μου φαίνεται ηχείος. Τι λέει όμως για το χαρακτήρα και την προσωπικότητα ενός ανθρώπου? Εν τω μεταξύ αυτός υποτίθεται είναι πράσινος, πράσινος ρε φίλε, οικολόγια. Αυτό είναι οικολογία. Η οικολογία είναι το πού είναι το Καστελόριζο. Και βεβαίως το Καστελόριζο, το οποίο ανήκει στην περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου, για τους οικολόγους και τους Συριζέους δεν είναι στο Αιγαίο. Βγαίνουνε, το λένε και μετά σου λένε εμείς δεν είπαμε τίποτα. Εγώ τώρα φταίω
να θυμηθώ τα φτωχά μου τουρκικά και να τους πω ένα ασυχτήρ από εδώ μέχρι το Καστελόριζο.